Λοιπόν, Κατερίνα μου, με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα μνήμης τροχαίων θυμάτων, εμείς φιλοξενούμε μία γυναίκα, την κυρία Μαργαρίτα Κουτσανέλου, η οποία είναι μαμά του 24χρονου Γιάννη, ο οποίος έχασε τη ζωή του πέρυσι το Φλεβάρι σε τροχαίο δυστύχημα κοντά στην περιοχή του Χίλτον. Περνάει ένα δικό της μήνυμα, πάμε να την ακούσουμε και είναι συγκλονιστικό. Πάμε να δούμε ένα χρονικό αυτής της υπόθεσης. Παρακαλώ. Ο Γιάννης Παπαγεωργίου, τελειόφοιτος του Πολυτεχνείου με όνειρα και φιλοδοξίες, σκοτώθηκε το μεσημέρι της 5ης, 13 Φεβρουαρίου του 2025, σε τροχαίο δυστύχημα στη διασταύρωση του Χίλτον, αφήνοντας πίσω μια οικογένεια συντετριμμένη και ένα μέλλον που δεν πρόλαβε να ξεδιπλωθεί. 9 μήνες μετά, η μητέρα του ενεργού μέλους πλέον του Συλλόγου SOS Τροχαία Εγκλήματα αποκαλύπτει πως μέχρι σήμερα δεν έχει λάβει τη δικογραφία της υπόθεσης. Όπως καταγγέλει, δεν έχει ακούσει ούτε μία συγγνώμη από τον άνθρωπο που, σύμφωνα με την ίδια, ευθύνεται για την απώλεια του παιδιού της. Η Μαργαρίτα Κουτσουνέλου, με την παρουσία της και τη δράση της, προσπαθεί να κρατήσει ζωντανή τη μνήμη του Γιάννη, του αγαπημένου της γιου, και να συμβάλλει στη δημιουργία ενός ασφαλέστερου οδικού περιβάλλοντος, ώστε καμία άλλη οικογένεια να μην βιώσει τέτοιο πόνο. Με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα μνήμης θυμάτων τροχαίων συγκρούσεων, η Μαργαρίτα Κουτσουνέλου, μητέρα του 24χρονου Γιάννη Παπαγεωργίου που έχασε τη ζωή του σε τροχαίο το Φλεβάρι του 2025, μιλά στην εκπομπή μας και στέλνει ένα ηχηρό μήνυμα. Δεν θα ακούσουμε το... Δεν κατάλαβα, παιδιά. Θα την ακούσουμε ίσως σε λίγο, γιατί περνάει ένα πολύ δυνατό μήνυμα. Λοιπόν, ίσως... ναι, θα το ακούσουμε. Το θέμα είναι, παιδιά, ότι δυστυχώς, δεν θυμάμαι τώρα τη θέση, Ελισάβετ, και δεν ξέρω αν φάσομαι εσύ το ξέρεις, η Ελλάδα στη θνησιμότητα των ανθρώπων που χάνουν τις ζωές τους σε τροχαία δυστυχήματα είναι πάρα πολύ ψηλά. Δεν ξέρω, είμαστε πολύ πίσω στο να τηρούμε τα μέτρα οδικής ασφάλειας. Δεν ξέρω. Και στην παιδεία που έχουμε, γενικότερα, είναι θλιβερό. Εγώ με αυτό το θέμα και πάρα οι δρόμοι, πολύ, Κατερίνα μου. Πολύ ευαισθητοποιημένοι, άνθρωποι που χάνουν τις ζωές τους. Λοιπόν, έχουμε τη μητέρα του, πάμε να την ακούσουμε. Μου είναι δύσκολο να μιλάω για το παιδί μου χωρίς να συγκινούμε. Πριν από 9 μήνες, περίπου μία ώρα όπως αυτή που μιλάμε τώρα, χτύπησε το τηλέφωνο μου και βρέθηκα σε έναν άλλο κόσμο, αφού πληροφορήθηκα ότι το παιδί μου ήταν θύμα τροχαίου. Νομίζω ότι όποιος θα γνώριζε το Γιάννη θα έκλαιγε μαζί μου. Στις 16 Νοεμβρίου είναι η Παγκόσμια ημέρα μνήμης θυμάτων τροχαίων συγκρούσεων. Εκείνη την ημέρα, μαζί με το Σύλλογο, θα πραγματοποιηθεί μία πορεία στη μνήμη των θυμάτων τροχαίων μέσα στην πόλη, το οποίο δεν είναι μόνο ένα ζήτημα απόδοσης τιμών. Είναι γιατί όλοι πρέπει να καταλάβουν ότι πρόκειται για μία μάστιγα που αφορά την κοινωνία, αφορά την πολιτεία και αφορά και τη δικαιοσύνη. Ακόμα σήμερα δεν γνωρίζω ποιος είναι ο υπέτειος του θανάτου του παιδιού μου, του φόνου του. Εγώ μετά από 9 μήνες δεν έχω ακόμα τη δικογραφία και γνωρίζω ότι πάνω κάτω στην ίδια κατάσταση βρίσκονται και οι οικογένειες των θυμάτων όλων των τροχαίων. Αισθάνομαι ότι εκείνη την ημέρα που έγινε αυτό, για το μόνο που με ρίμνησε η πολιτεία ήταν, έτσι όπως το λέω εγώ, να σφουγγαρίσει τα αίματα από την υπέτεια του τροχαίου που στοίχησε ένα θάνατο ανθρώπου. Δεν έχω ακούσει, δεν έχω καμία επαφή ούτε μέσω δικηγόρου ούτε μέσω τρίτου προσώπου που να ακουστεί ένα λυπάμαι. Μου ήταν συγκλονιστική. Είναι συγκλονιστική και πέρασε ένα πολύ δυνατό μήνυμα ότι τα τροχαία είναι μάστιγα για την κοινωνία, την πολιτεία και για τη δικαιοσύνη. Και δεν ακούστηκε αυτή η γυναίκα ούτε τώρα... ένα λυπάμαι. Ακριβώς. Και δεν έχει πάρει τη δικογραφία. Πόσες γυναίκες, πόσοι γονείς έχουν βρεθεί σε αυτή τη θέση. Ξαφνικά μέσα στη νύχτα να χτυπήσει το τηλέφωνο τους
και να τους πούνε Παναγία. το παιδί σας χάθηκε στην άσφαλτο. Πάω αργά γιατί βιάζομαι να είναι το σύνθημα. Εμείς γι' αυτό φιλοξενήσαμε τη φωνή της, γιατί θέλει να περάσει ένα μήνυμα, βρήκε το ψυχικό σθένος και παρόλο τον πόνο της, στέλνει ένα μήνυμα να μην βιώσει η άλλη οικογένεια αυτόν τον πόνο. Θέλω να πω ότι πρέπει να αρχίσουμε λίγο ο καθένας από μόνος του να σεβόμαστε ορισμένα πράγματα. Γιατί δεν έχουμε σεβασμό, δεν σεβόμαστε την προτεραιότητα του άλλου, δεν σεβόμαστε, γενικά σαν λαός δεν σεβόμαστε. Και αρχίζει και φαίνεται πολύ έντονα πια, γιατί τα αυτοκίνητα είναι πάρα πολλά, ο εκνευρισμός είναι πάρα πολύ μεγάλος, αρχίζει και φαίνεται αυτή η έλλειψη σεβασμού. Και θεωρώ ότι είναι ένα από τα μεγαλύτερα θέματα που έχουμε τα τροχαία. Παραβιάζουμε παραβιάζουμε κόκκινα, δεν σεβόμαστε τους άλλους. Θα βάλουμε μια άνω τελεία, θα πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και αμέσως μετά